Όχι. Αν το τολμήσει θα φτάσει στην κάμερα. Έλα, κάμε εμένα. Με Έλα. το 1, με το 2, με το 3. Θέλω να κάνω και τέτοια. Ναι, και τέτοιες κάνω μου. Ναι, αλλά κάνω στην αναφορά Αυτό που θα τέτοια. βγάλεις να το βάλεις στο YouTube. Ναι. Και θα το δείξεις και στη γιαγιά. Άντε Και ρε, στο παππού. κόφτο. Έλα. Έλα ρε, δεν Εμένα. Η Σοφούλα δεν έχει πρόβλημα. Δώσε λίγο. Όλα, εγώ όμως έχω. Πού είναι ρε παιδιά? Χαμηλά, πιο χαμηλά. Περιμένετε, από πού βγάζουμε φωτογραφία? Δεν βγάζεις φωτογραφία, ρε, τραβάς βίντεο τώρα. Πείτε κάτι, θα το βάλεις στο YouTube. Όχι αγάπη μου, εντάξει, δεν θα το βάλω, δεν θα το βάλω. Έλα, μου κάνεις εμένα ρόδες. Ναι. Το είδα, ναι. Wow! Φτάνει παιδί μου. Όρθια. Μας βλέπω κερκίδα στις Ωραία, οι αγώνες. κριτές. Πήγατε μια φορά, πού πήγατε με το Φίλιππα? Μαμά, Για η τον ρακέτα Φίλιππα? μου πού είναι? Τα γέλια που μου είπες. Στο μπάσκετ. Η τσάντα σου είναι. Πήγαμε και τον είδαμε. Πάνω στο καρακένα, στο καμπαγκάκι. Κάνε και με τα έτσι, με τα ενωμένα. Έτσι, Ναι. έτσι, ναι. Ναι, αλλά κάνω προς τα ευθεία σου λέω. Κάνε προς ευθεία. Να φεύγει το φαΐ λοιπόν. Το πήρες. Ναι, βέβαια. Ωραίο, μπράβο. Κοίταξε, το κάνεις τέλεια. Απλώς όταν τελειώνεις θα προσπαθείς τα πόδια σου να είναι σταθερά κάτω. Κατάλαβες, να Δηλαδή μην σου έτσι. φεύγουνε. Ναι, εκεί. Ακριβώς. Έτσι, να βγαίνεις. Να κάνεις θεματική έξοδο. Είναι πολύ εύκολη η ρόδα. Ναι, αγάπη μου, εγώ δεν θέλω, ευχαριστώ. Τι κάνει και εσύ ρε Βαγγελίτσα. Όχι. Κάνε μια να γελάσουμε. Πρώτον, δεν φορώ σορτσάκι κάτω από τη φούστα. Είναι πολύ βασική προϋπόθεση. Φοράς άσπρο βαρακί, μαύρο βαρακί, πάει με το φόρεμα. Αλλά Συνδυάζεται. θα βρεθεί αλλού το πόδι, αλλού το χέρι, αλλού το κεφάλι. Τι τις βάζετε? 10. 10. Τόνο. Τόνο. Χάρηκε τώρα. Α, ξύπνησε. Αχ, κρυώσαμε εμείς εδώ έξω καθόμαστε. Σόφο κάνει. Εσύ με το παππού. Ταινίστηκε κιόλας. Μεγαλώσαμε εμείς, πολύ μεγαλώσαμε. Έφυγε. Κολεκριώσαμε, και δεν κολεκριώσα. Από πού η ρόδα, έλα. Με σταθερά πόδια. Ελληνικό είναι. Και τώρα μου και τα πόδια σταθερά μετά, δεν φεύγουνε. Κανένα άλλο κόλπο δεν ξέρεις να κάνεις. Εσύ ξέρεις. Μην τολμήσεις. Έλα ρε, δεν είναι ωραίο. Αν το βάλεις, Δεν θα το βάλω. θα μπω Σταύρος 1978. Περίμενε, δεν Και θα αν το βγάλουμε έχετε εκεί, φωτογραφία το στάμο. Δεν γίνεται με αυτό. Δεν εννοώ να σε φωτογραφίσω σε κάτι. Λοιπόν, πες τον καιρό απλά. Ο καιρός είπε θα βγάλει σύννεφα και θα κάνει κρύο, αλλά τελικά είναι μια χαρά. Μόνο στην Αθήνα το κάνει έτσι για να μην κάνουμε μπάνιο. Λοιπόν, χρειάζεσαι ένα ξύλο να δείχνεις. Αλήθεια. Τι? Χρειάζεσαι ένα ξύλο. Για να δείχνεις τον καιρό. Δεν έχω. Κάτω με το χέρι σου. Κάνω έτσι. Α, περίμενε. Έχει εκεί. Α, όχι, άσε. Κάτω. Τώρα άρχισε ο Κύριος καινούργια. Λα, λα, λα.